έχετε σκεφτεί ποτέ ότι μέσα στο χώρο του σχολείου υπάρχει μεγάλη απώλεια ενέργειας? Φυσικά και είναι ένα γεγονός που θα έπρεπε να μας απασχολεί ιδιαίτερα. Για παράδειγμα, θα μπορούσαμε να σβήνουμε την οθόνη του ηλεκτρονικού υπολογιστή όταν δεν το χρησιμοποιούμε για περισσότερο από 20 λεπτά, ή ακόμη θα μπορούσαμε να σβήνουμε την οθόνη και τον ηλεκτρονικό υπολογιστή όταν δεν το χρησιμοποιούμε για περισσότερο από 2 ώρες. Αυτό ακούγεται αρκετά καλό. Υπάρχει όμως κάτι παραπάνω που μπορούμε να κάνουμε σχετικά με την εξοικονόμηση ηλεκτρικής ενέργειας? Πάντα υπάρχει κάτι επιπλέον. Δηλαδή, πολλές εταιρείες που κατασκευάζουν λογισμικά ηλεκτρονικού υπολογιστή περιέχουν κάποιες επιλογές διαχείρισης ενέργειας, όπως η αναμονή ή η αδρανοποίηση. Μάλιστα, η κατάσταση αδρανοποίησης χρησιμοποιεί πολύ λιγότερη ενέργεια από την κατάσταση αναμονής. Ενεργοποιώντας όμως αυτές τις επιλογές διαχείρισης, καταναλώνεται περίπου 70% λιγότερη ενέργεια από ό,τι καταναλώνεται όταν ο υπολογιστής λειτουργεί κανονικά. πολύ χρήσιμα όλα αυτά και εύκολα εφαρμόσιμα. Υπάρχει όμως κάποιος άλλος τομέας που μπορούμε να εκμεταλλευτούμε για την εξοικονόμηση ενέργειας? Πολλά μπορούν να γίνουν για τη μόνωση του σχολείου. Ας πούμε, στην Στάτη να χρησιμοποιηθούν στα παράθυρα διπλά τζάμια που περιέχουν στον κοινό ξηρό αέρα ή ενεργειακά τζάμια στα οποία η θερμική ακτινοβολία του ηλίου δεν διέρχεται εύκολα μέσα, αλλά και αντίστροφα η θερμική ακτινοβολία του εσωτερικού χώρου δεν μπορεί να διαφύγει προς τα έξω. Αν εφαρμοστούν δηλαδή τα παραπάνω, δεν θα υπάρχουν καθόλου απώλειες θερμότητας στο σχολείο? Αυτό δεν είναι απόλυτο, καθώς οι απώλειες θερμότητας σε ένα κτίριο γίνονται από το δάπεδο που αντιπροσωπεύει το 20% των συνολικών απολειών, τη σκεπή που αντιπροσωπεύει το 20% των συνολικών απολειών, τους περιμετρικούς τοίχους που αντιπροσωπεύουν το 25% των συνολικών απολειών, καθώς και τα παράθυρα με τις πόρτες που αντιπροσωπεύουν το 35% των συνολικών απολειών. Είναι ξεκάθαρο λοιπόν ότι οι περισσότερες απώλειες γίνονται από τα παράθυρα και τις πόρτες, τα οποία μπορούν εύκολα με ένα λογικό κόστος να αντικατασταθούν με αντίστοιχα παράθυρα που θα φέρουν διπλά τζάμια. Πιστεύετε ότι θα μπορούσαμε να εξοικονομήσουμε χαρτί στο σχολείο, καθώς και την ενέργεια που χρησιμοποιείται για την παραγωγή του, τυπώνοντας και στις δύο πλευρές και ανακυκλώνοντας το χρησιμοποιημένο χαρτί? Σίγουρα, και μάλιστα είναι σκόπιμο να κλείνουμε το φωτοτυπικό όταν φεύγουμε από το χώρο του σχολείου, διότι είναι αυτό που καταναλώνει την περισσότερη ενέργεια, περίπου 1 kW, όταν βρίσκεται σε λειτουργία. Είναι εφικτό όμως να βρούμε και διαφορετικούς τρόπους με τους οποίους μέσα από το σχολικό περιβάλλον θα συνεισφέρουμε στη διάσωση του πλανήτη? Υπάρχουν δεκάδες λύσεις ακόμη, όπως για παράδειγμα ο έλεγχος κατανάλωσης του νερού στον χώρο του σχολείου. Αυτό βέβαια απαιτεί ρύθμιση στα καζανάκια και της τουαλέτας, έλεγχος της βρύσης, επισκευή των διαρροών και τέλος πότισμα στον κήπο του πρόβλειου, κυρίως το πρωί ή το απόγευμα. Επίσης, πρέπει να φροντίζουμε να μην μένουν αναμένα τα φώτα στις τάξεις όταν δεν είναι απαραίτητο. Και φυσικά θα πρέπει να θυμόμαστε ότι οι λαμπτήρες φορισμού είναι πολύ πιο οικονομικοί από τους λαμπτήρες πυρακτώσεως που παρέχουν ακριβώς το ίδιο φως. Από όσα ακούστηκαν λοιπόν, προκύπτει το συμπέρασμα ότι ο καθένας μας μέσα από το σχολείο έχει τη δυνατότητα να συνεισφέρει στην εξοικονόμηση ενέργειας στο σχολείο ή οπουδήποτε αλλού. Γι' αυτό λοιπόν συνήθως όταν κάποιος δεν θέλει να κάνει κάτι, το βρίσκει άχρηστο και ανόητο, ρίχνοντας κιόλας το φταίξιμο στους υπόλοιπους. Η κατάκριση όμως προς τους άλλους είναι ένα διαφανές κάλυμα των δικών μας ευθυνών. Γι' αυτό, αν θέλουμε να αλλάξουμε τον πλανήτη προς το καλύτερο, πρέπει πρώτα να αλλάξουμε τη συμπεριφορά μας προς αυτόν.